Η διανέωση υποστηρίζει με πολύ μεγάλη χαρά το πρώτο φόρουμ για το ελαιόλαδο στην Ελλάδα, σε απόλυτη χώρα. Κορυφαίοι στον τομέα αυτό τα ζητήματα του αγροτικού τομέα στην Ελλάδα, σκιαγράφησε δίνοντας τη μεγάλη εικόνα του αγροτικού τομέα στην Ελλάδα. Νομίζω ότι τέτοιου είδους πρωτοβουλίες μόνο θετικά μπορούν να συνεισφέρουν στα τεράστια προβλήματα που έχει ο ολοκληρωτικός τομέας. Πρέπει να δημιουργήσουμε τις συνθήκες και να πιέσουμε με διεκδικήσεις προς όλες τις κατευθύνσεις, ούτως ώστε ο κλάδος της ολοκομείας να κερδίσει κάποια από τα στοιχήματα που απομένουν. Η πρωτοβουλία για το Φόρουμ Ελαιολάδου φιλοξενείται στο Επιμελητήριο Ηρακλείου σήμερα. Ένα μίνι συνέδριο, μια ημερίδα όπου θα δοθεί ευκαιρία να ανταλλαχθούν απόψεις όσον αφορά την δυνατότητα του ελαιολάδου πανελλαδικά, αλλά ιδιαίτερα για εμάς εδώ στην Κρήτη, για τον χρυσό της Κρήτης που είναι το ελαιόλαδό της. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικές οι απόψεις που θα ακουστούν, η αναφορά σε νέες δυνατότητες που μπορεί να προσφέρει η τεχνολογία στην σύγχρονη καλλιέργεια της ελαιοκομιδής, ανταλλαγή καλών πρακτικών τόσο από το εσωτερικό όσο και από το εξωτερικό, και σίγουρα είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα στην νέα στρατηγική που χρειάζεται η προώθηση αυτού του χρυσού προϊόντος της χώρας μας στις διεθνείς αγορές. Το αντικείμενο είναι πολυσχηδές, το είδαμε όλοι μας. Ένα μεγάλο θέμα είναι η εκπαίδευση, που είναι σημαντικό και σε όλα τα επίπεδα και στη μεταποίηση, μια ομπρέλα που λέτε βιοοικονομία. Τα πρώτα σχόλια είναι απολύτως θετικά από τη στιγμή που καταφέραμε και μαζεύτηκε σύσσωμος ο κλάδος. Το θετικό είναι ότι θα πρέπει να συνεργαστούμε, θα πρέπει η συνεργασία να συνεχιστεί. Το αρνητικό είναι ότι έχουμε να κάνουμε με κάποιους κλάδους, φορείς, οι οποίοι πολλές φορές αντιδρούν στα μέτρα που πάμε να περάσουμε, είτε ως κλάδι είτε ως κυβέρνηση, σε πράγματα τα οποία είναι αναπόφευκτα και θα έρθουν μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα. Αλλά πέρα από αυτά, το καλό είναι ότι πλέον θα υπάρξει κατανόηση σε όλο το κομμάτι, σε όλο το οικοσύστημα του ελαιολάδου, πράγμα κάτι που θα φέρει θεωρώ την ισορροπία στα πράγματα, και στο τέλος όντως θα καταφέρουμε να ξεκαθαρίσουμε και τον κλάδο μας, αλλά και να υπάρξει λύση τόσο στο ελαιόλαδο, το οποίο αφενός αυτό που είδαμε μέσα είναι το ποιοτικό, αυθεντικό ελληνικό ελαιόλαδο, αφετέρου θα πρέπει λοιπόν να πάει και να είναι στη θέση που το αρμόζει παγκοσμίως. Ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρον, πόσο μάλλον που εστίασε στο μεγάλο πρόβλημα που έχει ο ελαιοκομικός τομέας το τελευταίο διάστημα, που είναι η επιβολή νέας νομοθεσίας για τα ορυκτέλεα, τα ΜΟΣ. Συγχαρητήρια για τη σημερινή εκδήλωση, μια πολύ εξαιρετική και χρήσιμη εκδήλωση. Ακούστηκαν πάρα πολύ χρήσιμα πράγματα, τα οποία έχουν σχέση με την ελαιοπαραγωγή και τη μεταποίηση, τυποποίηση ελαιολάδου. Ακούστηκαν τα προβλήματα, αλλά και πολλές προτάσεις για το πώς μπορεί αυτή η παραγωγή να αυξηθεί και ταυτόχρονα να συνδυαστεί με καινοτόμες διαδικασίες και καινοτόμα προϊόντα, τα οποία είναι απαραίτητα πλέον για να μπορεί το προϊόν μας να είναι ανταγωνιστικό. Συγχαρητήρια στην εκδήλωση.